Αρθρίτιδα, πόνος, δισκαμψία, φλεγμονή. Αν ψάχνεις φυσικούς τρόπους να ανακουφιστείς, αυτό το βίντεο είναι για σένα. 14 γιατροσόφια, από μπάνια και ροφήματα μέχρι κομπρέσες και κάψουλες. Δοκιμασμένα, απλά και πάντα με προσοχή. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Νούμερο 1. Κομπρέσα με μιλόξιδο. Αναμειγνύουμε 4 φλιτζάνια μιλόξιδο με 4 φλιτζάνια καυτό νερό. Βρέχουμε ένα καθαρό ύφασμα και το απλώνουμε ως κομπρέσα στην πάσχουσα περιοχή. Τοποθετούμε θερμοφόρα από πάνω και αφήνουμε για 30 λεπτά. Νούμερο 2. Ρόφημα με μαϊντανό και πιπερόριζα. Σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό προσθέτουμε μία κουταλιά νοπό μαϊντανό. Αφήνουμε για 15 λεπτά, στραγγίζουμε και προσθέτουμε γλυκαντικό. Προσθέτουμε μισή κουταλιά νοπή πιπερόριζα και πίνουμε πολύ ζεστό με κάθε γεύμα. Νούμερο 3. Μουρουνέλαιο με γάλα. Αναμειγνύουμε 2 κουταλιές μουρουνέλαιο σε ένα ποτήρι ζεστό γάλα. Πίνουμε 2 φορές την ημέρα. Μόνο με καθοδήγηση ειδικού όμως. Νούμερο 4. Κάψουλες με βότανα. Αναμειγνύουμε ίσες ποσότητες από φλοιό ράμνου, πιπέρι καγιάν, αλφα-αλφα, σύμφυτο, λευκό μυριόφυλλο, ρίζα γιούκας, μαϊντανό και μαύρη ακτέα. Κονιοποιούμε και γεμίζουμε κάψουλες μεγέθους 0-0. Πρώτη εβδομάδα, 1 κάψουλα την ημέρα. Δεύτερη εβδομάδα, 2 κάψουλες την ημέρα. Τρίτη εβδομάδα, 3 κάψουλες την ημέρα. Χρήση μόνο με καθοδήγηση ειδικού. Νούμερο 5. Εντριβή με μαύρο συνάπι. Τρίβουμε σπόρους μαύρου συναπιού και προσθέτουμε ίση ποσότητα φυτικού λίπους. Κάνουμε εντριβή στην πάσχουσα άρθρωση. Νούμερο 6. Μπάνιο με άλατα Epsom. Προσθέτουμε ένα φλιτζάνι άλατα Epsom σε ζεστό νερό μπάνιο. Μένουμε μέσα για 20 λεπτά καθημερινά. Νούμερο 7. Ρόφημα με μείγμα βοτάνων. Αναμειγνύουμε ίσες ποσότητες από γένια καλαμποκιού, άνθη κήτησου, σκουτελαρία και διατριτόφυλλο ευπατόριο. Ρίχνουμε ένα φλιτζάνι βραστό νερό σε 1 κουταλιά από το μείγμα. Αφήνουμε για 15 λεπτά, στραγγίζουμε και πίνουμε με τα γεύματα. Νούμερο 8. Κοκτέιλ με μιλόξιδο και μέλι. Αναμειγνύουμε 2 κουταλιές μέλι, 1,5 φλιτζάνι νερό και 30 ml μιλόξιδο. Πίνουμε 1 φορά την ημέρα για 1 μήνα. Νούμερο 9. Τσάι κρυθαριού. Μουλιάζουμε 1 φλιτζάνι αναποφλίωτο κρυθάρι σε 8 φλιτζάνια βραστό νερό για 3 ώρες. Στραγγίζουμε και φυλάμε στο ψυγείο. Πίνουμε 1 φλιτζάνι 2 φορές την ημέρα. Νούμερο 10. Κάψουλες πιπερόριζας. Γεμίζουμε κάψουλες 0-0 με σκόνη πιπερόριζας. Παίρνουμε 2 κάψουλες την ημέρα για μερικούς μήνες. Νούμερο 11. Τσάι αλφα-αλφα. Βράζουμε 2 κουταλιές σπόρους αλφα-αλφα σε 2 φλιτζάνια νερό. Αφήνουμε για 30 λεπτά, στραγγίζουμε και προσθέτουμε 2 φλιτζάνια νερό και μισό φλιτζάνι μέλι. Πίνουμε καθημερινά και τα 4 φλιτζάνια για 2 εβδομάδες. Νούμερο 12. Μαγιά μπύρας. Αναμειγνύουμε 2 κουταλιές μαγιά μπύρας σε 1 ποτήρι γάλα ή χυμό. Πίνουμε κάθε πρωί. Νούμερο 13. Κατάπλασμα δεντρολίβανου. Μουλιάζουμε 2 φλιτζάνια δεντρολίβανο σε 3 φλιτζάνια μπράντι για 1 εβδομάδα. Στραγγίζουμε και χρησιμοποιούμε ως κατάπλασμα στις αρθρώσεις. Νούμερο 14. Μπάνιο με θαλασσινό αλάτι. Προσθέτουμε αρκετά φλιτζάνια θαλασσινό αλάτι σε καυτό νερό. Μένουμε μέσα για τουλάχιστον 20 λεπτά καθημερινά.